Hariom. Αυτή την περίοδο στο Nadaflix, στα μαθήματα του Nada Yoga Place, θα εξερευνήσουμε αυτή την ιδέα, τον διαλογισμό. Τι είναι ο διαλογισμός? Περισσότεροι από εμάς έχουμε συνδέσει την ιδέα του διαλογισμού με μια στάση του σώματος, όπως αυτή, τα μάτια κλειστά, χωρίς σκέψεις, χωρίς τίποτα. Ότι αυτό είναι ένας διαλογισμός. Θα δούμε λοιπόν τι λένε οι διάφοροι μεγάλοι δάσκαλοι, οι διάφοροι μεγάλοι γκούρους γύρω από αυτό το θέμα. Για παράδειγμα, ο Σουάμι Σατιανάντα αναφέρει ότι ο διαλογισμός σημαίνει επίγνωση του εαυτού. Και συνεχίζει, όχι επίγνωση του διαλογιζόμενου ή της διαδικασίας του διαλογισμού. Δηλαδή, ο διαλογισμός δεν είναι να κάθομαι σε μια θέση και να κλείνω τα μάτια και ότι αυτό είναι διαλογισμός. Όχι. Είναι η επίγνωση του εαυτού. Αυτό και άλλα πολλά ωραία πράγματα θα αναλύσουμε στα μαθήματα γύρω από αυτό το θέμα, το τι είναι διαλογισμός. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα και θα δοκιμάσουμε έτσι να διευρύνουμε την αντίληψή μας, αλλά και να συνειδητοποιήσουμε την πρακτικότητα που έχει αυτή η κατάσταση του νου που λέγεται διαλογισμός. Οπότε στα μαθήματα της Yin Yoga και Ayurvedic Yoga θα γυρνά έτσι γύρω από αυτά τα θέματα, γύρω από το θέμα του διαλογισμού μάλλον, το θέμα των μαθημάτων. Επίσης στο Ayurveda Yoga, όπως και στη Yoga, παράλληλα συνεχίζουμε με τη δουλειά που κάνουμε γύρω από το Tattva Shuddhi, τον εξαγνισμό δηλαδή των 5 στοιχείων. Στο μάθημα της Yoga Nidra που κάνει η Μαρία, θα συνεχίσετε μάλλον με την Prana Nidra, την ερεύνηση και εξερεύνηση του πρανικού σώματος, της πράνα, της ενέργειας. Ευχόμαστε καλή απόλαυση και ολοκληρώνοντας, θα θέλαμε να ζητήσουμε και από εσάς να μοιράζεστε μαζί μας με ένα email ή κάτι αντίστοιχο θέματα που θα θέλατε να εντρυφήσετε ή να εξερευνήσετε μέσα από τα μαθήματα που προσφέρουμε, θέματα που αφορούν τη γιόγα ή κάποια ποιότητα την οποία θέλατε να δουλέψετε ή κάποιο σημείο του σώματος που θα σας ενδιαφέρει λίγο περισσότερο ή κάποιο φιλοσοφικό ζήτημα το οποίο αναλύει ή έχετε συναντήσει στη γιόγα και θα θέλατε έτσι να διερευνήσουμε ή να εξερευνήσουμε περισσότερο, παρακαλώ στείλτε μας ένα mail. Πραγματικά δηλαδή, θα χαρούμε πάρα πολύ να δημιουργήσουμε μαθήματα τα οποία είναι εστιασμένα στις δικές σας ανάγκες. Χάρη μου τα chat.